Ακούτε το podcast Υποκειμενικά Αντικειμενικός με τον Πέτρο Κυρκυλή. Ένα εντελώς υποκειμενικά αντικειμενικότατο podcast για την επικαιρότητα και ό,τι μας απασχολεί. Γεια σας βρε παιδιά, ελπίζω να είστε καλά όπου και αν είστε, όπου και αν σας πετυχαίνω. Το 8ο επεισόδιο του podcast Υποκειμενικά Αντικειμενικός ξεκινά ευθύς αμέσως. Θυμίζω πως αν θέλετε μπορείτε να κάνετε εγγραφή σε Spotify, Apple Podcast και YouTube, ώστε να σας έρχεται κατευθείαν ειδοποίηση όταν ανεβαίνει καινούργιο επεισόδιο. Όσοι το έχετε κάνει ήδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Εννοείται πως αν θέλετε κάνετε και κανένα σχόλιο, κάνετε και share στα social τα media, ώστε να μας μάθουν ακόμη περισσότερο και να ανοίξει αυτό το podcast στα φτερά του και να πετάξει ακόμη πιο ψηλά. Λοιπόν, αυτές τις μέρες που δεν τα έχουμε πει έχουν γίνει αρκετά πράγματα εδώ στο χωριό μας. Ξεκινάω με τον ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος ΣΥΡΙΖΑ βρίσκεται και επισήμως πλέον στη μετά Κασελάκη εποχή. Νέος πρόεδρος εξελέγει, όπως θα έχετε ενημερωθεί, ο Σωκράτης Φάμελος. Ένα από τα μετριοπαθή και σοβαρά στελέχη, θα έλεγα, του κόμματος. Δεν έχει αυτή την τοξικότητα που έχουν άλλοι στον ΣΥΡΙΖΑ, δεν έχει βέβαια και το επικοινωνιακό χάρισμα που έχουν κάποιοι άλλοι. Το θέμα είναι πως με τον κύριο Φάμελο στο τιμόνι ο ΣΥΡΙΖΑ καλείται να παλέψει επί της ουσίας για την επιβίωσή του και είναι μια τέτοια επιλογή ο κύριος Φάμελος, μια επιλογή επιβίωσης και αυτοσυντήρησης που προέρχεται από τον σκληρό πυρήνα του κόμματος. Ως γνωστόν ο ΣΥΡΙΖΑ βρίσκεται σε ελεύθερη πτώση εδώ και 1,5 χρόνο. Τα λάθη που έχουν κάνει οι σύντροφοι είναι αναρρύθμιτα. Χρειάζεται ένα γερό restart, καθώς ο ιστορικός κύκλος αυτού του κόμματος που έφτασε να κυβερνήσει τη χώρα για 4 χρόνια έχει κλείσει και νομίζω πως έχουν αντιληφθεί πλέον στην Κουμουνδούρου πως αν δεν κάνουν κάτι δραστικό, δεν θα υπάρχει ΣΥΡΙΖΑ σε 2,5-3 χρόνια από τώρα. Νιώθω μεγάλη τιμή και μεγάλη ευθύνη. Καταλαβαίνω το μέγεθος της ευθύνης. Σήμερα όμως είναι μια μέρα που αξίζει να μοιραστούμε τα χαμόγελα. Και θα θέλαμε αυτά τα χαμόγελα από εδώ, από τα γραφεία της Κουμουνδούρου, να φτάσουν σε όλη την Ελλάδα. Δεν ξέρω αν θα επιστρέψουν τα χαμόγελα στον ΣΥΡΙΖΑ, διότι έχουν μπροστά τους ανηφόρα μεγάλη. Αυτό που ξέρω είναι πως έχει στοιχήματα μπροστά του ο κύριος Φάμελος. Το πρώτο, η αρμονική συνύπαρξή του με τον κύριο Πολάκη, τον οποίον κύριο Πολάκη τον ψήφισε το 43% και αυτό είναι ένα πολύ δύσκολο στοίχημα να το κερδίσει ο κύριος Φάμελος, διότι ξέρετε το πρόβλημα με τον Πολάκη είναι πολύ απλά ότι είναι ο Πολάκης. Δεν αλλάζει ο άνθρωπος, παιδιά. Κάποια στιγμή θα εμφανιστεί και πάλι ο γνωστός Πολάκης, ο τοξικός, ο επιθετικός, ο οπισθοδρομικός, ο χυδαίος Παύλος Πολάκης. Το δεύτερο στοίχημα για τον κύριο Φάμελο είναι να πείσει πως δεν είναι μια μεταβατική λύση μέχρι να εμφανιστεί ο Αλέξης Τσίπρας ή δεν ξέρω εγώ ποιος άλλος για να αναστήσει το κόμμα. Το τρίτο στοίχημα είναι να μπορέσει να στεγανοποιήσει το κόμμα και να μην έχει άλλες διαρροές εντός και εκτός Βουλής. Νομίζω είναι κάτι που μπορεί να το κάνει. Δεν βλέπω πολλούς άλλους να πηγαίνουν προς το κόμμα Κασελάκη, προς τα άγνωστο δηλαδή με βάρκα την ελπίδα. Το βλέπω δύσκολο, διότι αργούν και εκλογές. Είναι σε 2,5 χρόνια από τώρα. Αν οι εκλογές ήταν αύριο, θα ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Και το τέταρτο στοίχημα, να μπορέσει ο κύριος Φάμελος να ρίξει γέφυρες με τους πρώην συντρόφους του που έχουν φτιάξει πλέον τη Νέα Αριστερά. Και είναι τα στελέχη εκείνα του ΣΥΡΙΖΑ, θυμίζω, που έφυγαν λόγω του κυρίου Κασελάκη. Συμπερασματικά, δεν ξέρω τι από όλα αυτά θα καταφέρει να κάνει ο κύριος Φάμελος. Αυτό που ξέρω είναι πως ο ΣΥΡΙΖΑ κέρδισε λίγο χρόνο και μέσα από την εκλογή του κυρίου Φάμελου, που είναι ένας άνθρωπος χαμηλών τόνων και ένας άνθρωπος όχι τόσο των συγκρούσεων αλλά των συνθέσεων, και με τη συμμετοχή 70.000 μελών και φίλων του κόμματος. Αν είναι πράγματι τα νούμερα αυτά τα οποία λένε, έτσι. Δεν λέω ότι είναι καλό αυτό το νούμερο ή πως είναι ικανοποιητική αυτή η συμμετοχή. Διότι πέρσι στην αντίστοιχη διαδικασία είχαν ψηφίσει 150.000. Λέω όμως πως δεν είναι και καταστροφή. Και είναι μια δεύτερη ευκαιρία που δίνεται από τον κόσμο του ΣΥΡΙΖΑ για να γίνει τέλος πάντων αυτό το restart και να παρουσιάσει ο νέος πρόεδρος σε ένα κόμμα που θα έχει αρχή, μέση και τέλος και συγκεκριμένες πολιτικές θέσεις. Και έλεγα νωρίτερα για να ρύθμει τα λάθη που έχουν κάνει εκεί στον ΣΥΡΙΖΑ, διότι το να σε ψηφίζει το 2019 το 31% των ψηφοφόρων στις εθνικές εκλογές και να βρίσκεσαι τώρα πρώτης πολιτικής σου εξαήλωσης
Είναι μεγάλο κατόρθωμα. Είναι μεγάλο κατόρθωμα. Θέλει πάρα πολύ προσπάθεια για να μπορέσεις να διαλύσεις ένα ολόκληρο κόμμα μέσα σε ένα τόσο σύντομο χρονικό διάστημα και να διώξεις και τόσο πολύ κόσμο τόσο γρήγορα. Βέβαια, για να τα λέμε όλα, σε αυτές τις εκλογές του ΣΥΡΙΖΑ, ο άνθρωπος που έκλεψε την παράσταση δεν ήταν ο κύριος Φάμελος, ούτε ο κύριος Πολάκης, ούτε ο κύριος Φαραντούρης, ήταν ο Απόστολος ο Γκλέτσος, παιδιά. Το highlight αυτής της εκλογικής αναμέτρησης ήταν η αναφορά του Απόστολου Γκλέτσου στο debate το οποίο έγινε για τις ανεμογεννήτριες. Έγινε viral αυτή του η παρέμβαση, όπου ο κύριος Γκλέτσος πήγε να πει κάτι σωστό, αλλά ο άνθρωπος προφανώς δεν το ήξερε το θέμα και είπε τελικά αυτό. Έχουμε 5.000 να γυρίζουν με ανεμογεννήτριες, 15 δις και ρεύμα, ξέρετε πόσο? Πόσο βγάζουν αυτές? Ξέρετε πόσο ρεύμα βγάζουν? 0. Διότι δεν έχουν βάλει ακόμα μπαταρίες. Ο κ. Μητσοτάκης μας λέει ότι θέλουμε 25. Δεν έχουν βάλει μπαταρίες. Πουθενά. Τι εννοείται, ότι δεν υπάρχει, ότι δεν παράγεται ρεύμα από τις ανεμογεννήτριες? Όχι. Δεν έχουν βγει μπαταρίες. Και, δεν αποθηκεύεται. Δεν αποθηκεύεται. Δεν παράγεται. Δεν αποθηκεύεται το περισσότερο. Δεν αποθηκεύεται. Αποθήκευση είναι και διαφορετικό. Δεν αποθηκεύεται και δεν χρησιμοποιείται. Δεν χρησιμοποιείται ρεύμα. Δεν παράγεται. Στο μέγαμα ενέργειας πάντως μπαίνουν ανανεώσιμες. Δεν μπαίνουν ακόμα. Μπαίνουν από τα τζατζάμια. Δεν μπαίνουν από τις ανεμογεννήτριες. Όχι, ακόμα δεν έχουν μπει. Έχει εξαρτηθεί ο χρόνος όμως. Ναι, αυτό που είπε δεν ισχύει προφανώς. Παράγουμε ενέργεια μέσω των αιωλικών πάρκων, μέσω των ανεμογεννητριών, την οποία και την χρησιμοποιούμε. Δεν μπορούμε όμως να αξιοποιήσουμε όλη αυτή την ενέργεια που παράγουμε, διότι δεν έχουμε τη δυνατότητα να την αποθηκεύσουμε. Και αυτό είναι ένα από τα προβλήματα των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, ότι δηλαδή αν δεν έχεις έναν τρόπο να την αποθηκεύσεις αυτή την ενέργεια, πρέπει να την καταναλώσεις εκείνη τη στιγμή. Ψηλά γράμματα όλα αυτά για τον Απόστολο τον Γκλέτσο, ο οποίος ακόμη δεν έχει καταλάβει ή δεν θέλει να καταλάβει τι ακριβώς είπε, διότι λίγες μέρες μετά έκανε αυτή τη δήλωση που θα ακούσετε. Ακόμα και το λάθος με τις ανεμογεννήτριες έμαθε ο κόσμος από αυτό το λάθος, από αυτό το viral λάθος, το φιάσκο των ανεμογεννητριών του Μητσοτάκη. Ότι οι ανεμογεννήτριες, οι 5.000 ανεμογεννήτριες συμβάλλουν σχεδόν μηδενικά, ελάχιστα στο ρεύμα που παράγεται, γιατί δεν υπάρχει αποθήκευση, δεν αποθηκεύεται σε μπαταρίες που θα έπρεπε. Παιδιά, τα ίδια είπε πάλι ο άνθρωπος. Λοιπόν, επιμένει σε αυτό, το οποίο δεν ισχύει, και για του λόγου του αληθές έχω μπροστά μου τα επίσημα στοιχεία. Έψαξα και τα βρήκα. Καταρχάς να πούμε πως στη χώρα μας λειτουργούν 3.008 ανεμογεννήτριες συνολικής ισχύως 5.326 ΜΒ και βάσει των στοιχείων του 2023 είχαμε 11 ΤΒ ηλεκτρικής ενέργειας, τα οποία τα παρήγαγαν τα αιωλικά μας πάρκα, και με αυτή την ηλεκτρική ενέργεια καλύψαμε το 23,5% της συνολικής ηλεκτροπαραγωγής το 2023. Δηλαδή τα αιωλικά μας πάρκα μας έδωσαν σχεδόν το 1/4 της συνολικής ενέργειας του 2023. Ορίστε, τα βάλαμε τώρα τα πράγματα στη θέση τους. Αυτή η κοτσάνα πάντως που είπε ο κύριος Γκλέτσος στο debate για τις ανεμογεννήτριες και τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, νομίζω πως αναδεικνύει ένα μεγαλύτερο πρόβλημα που υπάρχει γενικότερα στη χώρα, ειδικότερα στην αντιπολίτευση, και είναι βεβαίως και πρόβλημα του ΣΥΡΙΖΑ. Η πολιτική μας, παιδιά, είναι αδιάβαστη και κάποιοι είναι και αστοιχείωτοι. Κάνουν κακή αντιπολίτευση, πολύ κακή αντιπολίτευση, και αυτό είναι το καλύτερο δώρο που μπορείς να κάνεις στον Κυριάκο Μητσοτάκη και την κυβέρνησή του. Να κάνεις τόσο κακή αντιπολίτευση, πρόχειρη αντιπολίτευση. Αφήνω στην άκρη τον Απόστολο τον Γκλέτσο. Θα σταθώ σε άλλα νέα, σε άλλες ειδήσεις ενδιαφέρουσες. Ο Στέφανος Κασελάκης, παιδιά, ανακοίνωσε το νέο του κόμμα. Συγγνώμη, δεν είναι κόμμα, είναι κίνημα. Κίνημα βεβαίως, διότι ο άνθρωπος δεν αρκείται σε ένα απλό κόμμα, δεν τον καλύπτει, έχει μεγάλα σχέδια, θέλει να φτιάξει ένα κίνημα. Κίνημα Δημοκρατίας, λοιπόν, το όνομα αυτού του κόμματος. Κίνημα Δημοκρατίας είναι ένα όνομα σύμφυτο με την ταυτότητά μας. Το Κίνημα Δημοκρατίας είναι η ιστορία που γράφουν οι πολλοί όταν σπάνε τον τοίχο που τους έφτισαν οι λίγοι. Θα γελάσουμε μέχρι δακρύων, παιδιά, αυτό είναι το μόνο για το οποίο είμαι σίγουρος. Και για να δείτε τι τρικυμία υπάρχει στο μυαλό του Στέφανου Κασελάκη και τι πολιτικός χυλός
είναι αυτό το κόμμα το οποίο θέλει να φτιάξει, το Κίνημα Δημοκρατίας, βγαίνει και λέει αυτά κατά την παρουσίαση αυτού του νέου κόμματος. Είναι κόμμα κέντρο-αριστερό. Είναι πιο αριστερό από την αριστερά, είναι πιο κεντρό από το κέντρο, γιατί έχει περισσότερη δημοκρατία. Είναι κόμμα συμμετοχικό. Είναι το κόμμα της σύγχρονης κέντρο-αριστεράς. Πιο αριστερό και από την αριστερά, πιο κεντρό και από το κέντρο. Μιλάμε για μπουρδες, σαν να λέει ελάτε παιδιά να με ψηφίσετε όλοι από όλο το πολιτικό φάσμα, σας θέλω όλους. Αριστερούς, κεντρώους, δεξιούς, ανοίξαμε και σας περιμένουμε. Εν τω μεταξύ η ιδρυτική διακήρυξη του κόμματος, αν μπείτε στον κόπο να τη διαβάσετε, είναι γεμάτη από κοινοτυπίες, γενικολογίες, αφηρημένες έννοιες. Είναι μια πολύ ωραία έκθεση ιδεών με μια πάρα πολύ καλή παρουσίαση, μοντέρνα παρουσίαση, διότι ο Στέφανος Κασελάκης, ο άνθρωπος επικοινωνιακά το έχει, όμως στην ουσία της αυτή η ιδρυτική διακήρυξη του κόμματος απλώς έχει κάποιες ωραίες λεξούλες όπως έξυπνο κράτος, ανεξάρτητη δικαιοσύνη, συμμετοχική δημοκρατία. Αυτά ακούγονται πάρα πολύ ωραία στα αυτιά του κόσμου, όλα αυτά. Δεν μπορεί νομίζω κανείς να διαφωνήσει με αυτά. Το θέμα είναι να μας πει ο Στέφανος Κασελάκης και ο κάθε Στέφανος Κασελάκης ως πολιτικός πώς θα τα κάνει αυτά και να μας δώσει και ένα πολιτικό στίγμα. Και το πολιτικό στίγμα το ακούσατε, έτσι. Πιο αριστερός και από τους αριστερούς, πιο κεντρός και από τους κεντρώους. Τρικυμία εν κρανίο δηλαδή. Δεν αποκλείω να υπάρξει κόσμος που θα ακολουθήσει το Στέφανο Κασελάκη σε αυτό το νέο του εγχείρημα, σε αυτή την καινούργια του προσπάθεια. Και δεν το αποκλείω γιατί υπάρχει πολύς απογοητευμένος κόσμος, απελπισμένος κόσμος. Αυτό το έχει διαγνώσει σωστά ο Στέφανος Κασελάκης. Υπάρχει κόσμος που έχει βαρεθεί το παλιό πολιτικό σύστημα. Σίγουρα θα υπάρξει κόσμος ο οποίος θα βγει και θα πει το παιδί είναι νέο, θα μάθει. Τι να μάθει βέβαια θα μου πείτε, διότι η πολιτική δεν είναι ο Τσελεμεντές για να τη μάθει ο Στέφανος Κασελάκης, ούτε οι συνταγές του Πετρετζίκη. Αλλά τέλος πάντων, εγώ τη γνώμη μου την έχω πει από την πρώτη στιγμή για τον Στέφανο Κασελάκη. Ο άνθρωπος είναι ακατάλληλος. Καλά, αριστερός εννοείται πως δεν είναι, δεξιός είναι ο άνθρωπος, αλλά είναι ακατάλληλος για την πολιτική. Δεν κάνει για πολιτικός. Για influencer μια χαρά είναι, θα έκανε πολύ καλή καριέρα, λαμπρή καριέρα στα social media. Για συμπαρουσιαστή του Γιώργου Λιάγκα επίσης θα τον έβλεπα. Για πολιτικός δεν νομίζω πως κάνει ο Στέφανος Κασελάκης, αλλά ξαναλέω δεν αποκλείω κάποιος κόσμος να τον ακολουθήσει, δεν εννοώ να βγει πρώτο κόμμα όπως ο ίδιος ονειρεύεται, εννοώ να μπει στη Βουλή. Το κατάφερε η κυρία Κωνσταντοπούλου, το κατάφερε παλιότερα ο κύριος Βαρουφάκης, γιατί όχι και ο Στέφανος Κασελάκης. Δεν θα είναι εύκολο βέβαια, διότι στην κεντροαριστερή πολυκατοικία βλέπω πως υπάρχει πλέον μεγάλος ανταγωνισμός και επειδή το κόμμα αυτό εννοείται πως θα είναι προσωποπαγές κόμμα, θα είναι ο Στέφανος Κασελάκης και οι υπόλοιποι, οι followers του δηλαδή. Αυτό, αν θέλετε τη γνώμη μου, από μόνο του δεν αρκεί. Για να πας καλά στην ελληνική πολιτική σκηνή χρειάζεται να έχεις και άλλα πράγματα, να έχεις στελέχη, κοινωνικά ερίσματα, τοπικές οργανώσεις, λεφτά, προβολή από τα μίντια που τώρα την έχει, εννοείται, του προσφέρεται απλόχερα. Σε 1 με 2 χρόνια από τώρα όμως δεν είμαι καθόλου σίγουρος ότι θα την έχει. Να πούμε επίσης πως μετά την αποχώρηση των κασελακικών βουλευτών είχαμε και την προδιαγεγραμμένη αποκαθήλωση του ΣΥΡΙΖΑ από τη θέση της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Το πώς έγινε αυτό ήταν νομίζω από μόνο του μια εξευτελιστική διαδικασία για τον ΣΥΡΙΖΑ. Να χάσει έτσι δηλαδή το ρόλο της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Τους πήραν τα γραφεία, τους πήραν τους μετακλητούς υπαλλήλους, όλα τα προνόμια που είχαν από το 2012 και πλέον αξιωματική αντιπολίτευση είναι το ΠΑΣΟΚ. Και στο ΠΑΣΟΚ υποδέχθηκαν παιδιά αυτά τα νέα με χαρακτηριστική ψυχραιμία. Για ακούστε. Το πρωί απογειώθηκα από την Αθήνα και το ΠΑΣΟΚ ήταν τρίτο κόμμα. Προσγειώθηκα στη Βαρκελόνη και το ΠΑΣΟΚ είναι αξιωματική αντιπολίτευση. Τέτοια ανατροπή δεν έχει γίνει ποτέ στην ιστορία της Ελλάδας, νομίζω και της Ευρώπης. Η κυρία Διαμαντοπούλου, την οποία ακούσατε στο ηχητικό, υποτίθεται πως είναι από τα σοβαρά στελέχη του ΠΑΣΟΚ και έκανε λόγο σε μια ανάρτησή της στα social media για ανατροπή. Επειδή φιλορροεί ο ΣΥΡΙΖΑ, πάει προς διάλυση. Ξέρετε τι νομίζω πως έχουν πάθει οι φίλοι μου οι Πασόκοι? Έχω την εντύπωση πως βλέπουν δρόμο ανοιχτό προς την εξουσία μετά από πολλά χρόνια και έχουν σαλτάρει. Διότι έχουν μείνει 10 χρόνια μακριά από τον γκοβέρνο και αυτά είναι πάρα πολλά για τους Πασόκους. Προσέξτε τώρα.
Το ποσοστό του Πασόκ στις τελευταίες δημοσκοπήσεις είναι στο 17, 18, άντε 19%. Φανταστείτε να φτάσουν κοντά στο να ξανακυβερνήσουν, τι θα ακούσουμε. Με τι αμετροέπεια και με τι αλαζονία θα τοποθετούνται δημοσίως. Κάπου εδώ όμως νομίζω πως πέρασε η ώρα και ήρθε η στιγμή εγώ να σας αφήσω. Λοιπόν, σας φιλώ σταυρωτά και σας χαιρετώ. Τα λέμε και πάλι στο επόμενο επεισόδιο αυτού εδώ του podcast Υποκειμενικά Αντικειμενικός. Γεια χαρά!